Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε στο Brookhaven και θα κάνουμε το Insane Challenge. Παίζουμε με τον Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης είναι εδώ πέρα, αυτός εδώ πέρα. Είδα στον τύπο. Και... Έχει να κάνει. το ξέρω. Λόγω τεχνικού προβλήματος όμως δεν θα μιλάει στο βίντεο. Οχ, σας ξέχασα να πάρω το challenge. Παναγιώτη, αυτό το ήξερα. Φτάσω να πάρω το Insane. Λοιπόν, φύγαμε για την... Μισό. Το Halo έχει πάρει πολύ ωραία διακόσμηση. Να δώσω γρήγορα. Εντάξει. Λοιπόν, αφού πάρουμε το Insane θα πάμε για την πρώτη καραμέλα. Βρίσκεται στο μετρό. Πες ότι πώς είμαι από την αρχή. Ο Παναγιώτης είναι αυτός εδώ πέρα. Έλα Παναγιώτη, πάμε. Αυτός εδώ πέρα. Κάθε φορά που το βλέπετε θα ξέρετε ποιος είναι. Και τώρα πάμε χωρίς καθυστερήσεις για την πρώτη καραμέλα. Γιατί πρώτη πρέπει να πατήσετε εδώ πέρα, το Downtown Station. Και θα ανοίξει ένα κενό εδώ πέρα. Θα περάσετε αυτά τους περίεργους τείχους και θα έρχεται εδώ πέρα. Θα σκητάει ο κόσμος στα πατώματα. Εδώ πέρα είναι αυτή η πρώτη καραμέλα. Φύγαμε για τη δεύτερη, Παναγιώτη. Πού είσαι? Από πού φεύγω? Έλα. Θα δείτε για τη λάγκα τώρα που πούμε. Άθηκα. Εντάξει, έρχομαι. Από εδώ. Πίσω. Ακριβώς θα πίσω που ξέρω που θα δώσει. Έχω 6 λεπτά. Λίγο. Θα δώσει. Εντάξει, το βρήκαμε. Πατάμε το κουμπάκι και φεύγουμε. Στα κύριε. Το δεύτερο είναι από εδώ πέρα. Το δεύτερο είναι προς τα εδώ πέρα κρυμμένο. Εντάξει, καλό καμουφλάζ αυτό. Να πες. Παναγιώτης έχει το Batmobile. Όχι, να οδηγήσω. Εντάξει, Κοιτάξτε εδώ πέρα την Batmobile, άρα πως είναι. Και αν θέλετε να πάρετε και εσείς το Batmobile, κάντε like. Και φυσικά ακολουθήστε τις οδηγίες για τις καραμέλες. Πυροβολάει το πράγμα. Πυροβόλα παλιά πράγμα. Θα πυροβολήσει αργότερα. Και η επόμενη είναι στο σπίτι του Mr. Brookhaven. Παναγιώτη, την τελευταία φορά που μπήκε σε αυτό το σπίτι ήταν διαλυμένο. Και είναι πάλι διαλυμένο, αλλά τώρα υπάρχει. Πριν δεν υπήρχε την προηγούμενη φορά που διέξα. Λοιπόν, πάμε. Να το κάνουμε στο Batmobile να την πήρω. Την έχω ξαναπάρει μία φορά. Έλα εδώ πέρα που είμαστε. Έλα στο Batmobile. Δεν πυροβολάει. Εγώ δεν σπάω για λόγω βολτίτσας. Το γνωρίζω. Λοιπόν, και η επόμενη καραμέλα βρίσκεται... Θα δείτε που. Τώρα πάμε προς αυτή την καραμέλα. Παναγιώτη, ναι, την έχω δει αυτή που είναι κάτω από το αεροπλάνο, την ξέρω. Πάμε να πάρουμε την καραμέλα. Η επόμενη καραμέλα βρίσκεται κάτω από το αεροπλάνο. Ξέχασα. Από πού κάτω από το αεροπλάνο? Κάπου συγκεκριμένα. Εδώ. Εντάξει, πάμε. Πάμε στο Batmobile.
Πήγαμε στο Batmobile. Μπήκες. Ναι, μπήκα. Λοιπόν, Πάμε στα συνερό. ναι, το θυμάμαι, γι' αυτό το θυμάμαι. Α, λοιπόν, Δεν πειράζει. στην τουαλέτα δεν είναι αυτή. Ναι. Στην τουαλέτα. Εδώ πέρα. Πήρε. 5 δεν πρέπει να... 5 δεν έχεις εσύ. Δεν πήρα λοιπόν. Πάτε να πέσουμε όλα τα πατέματα. Ωραία, πού θα πέσουμε, κάτσε θα πάρω εγώ πρώτα ένα πατίνι για να Θα σου πει. προσπαθήσουμε να πέσουμε πάνω στην αστυνομία. Γιατί εκεί πέρα βρίσκεται... Η κάρτα. Ναι, τώρα θα πέσουμε πάνω στην αστυνομία με αυτό. Εκεί πέρα βρίσκεται μια μυστική κάρτα. Πρέπει να έχετε δει το secret. Την κάρτα μπορεί να έχετε δει επίσης, αλλά εκεί μέσα πίσω υπάρχει μια ιστορία και μετά μέσα από αυτή την κάρτα θα βρείτε μια ωραιότατη παραδείγματος χάρη καραμέλα. Δεν είναι εκεί καραμέλα, αλλά... Παναγιώτη γίνε καταζητούμενος. Λοιπόν, τώρα πάμε να πούμε εδώ πέρα κάτι στην πάντα έρευνες. Και πάρτε φυσικά ένα κακό, είναι πιο εύκολο. Δεν είναι ανάγκη να το πάρετε το κακό, είναι προαιρετικό πάντως. Και αν τριφτείτε στον τοίχο, μπορείτε να το βρείτε. Εντάξει, παίρνω. Θα μπείτε στην άλλη πλευρά. Σε αυτή την άλλη πλευρά υπάρχει ένα σιτάρι. Πίσω όμως από το σιτάρι υπάρχει μια κάρτα. Οπότε βάλτε στην προβολή σας μια κάρτα. Αυτή την κάρτα. Πρέπει να πηδήξει πάνω κανείς για να το βάλει. Στάσου ρε φίλε, κάνε λίγο στην πάνω εδώ. Θα το έδειξεις εσύ για μένα, δεν πειράζει. Στάσου εδώ πέρα πίσω. Αυτή τη μπλε κάρτα, τώρα θα πάμε στο ηλιακό συλλέκτη. Πάμε να ποδράσουμε. Εγώ κάνω 16, γιατί εκεί πέρα είναι πολύ κοντά και μία άλλη καραμέλα στο 16. Οπότε κάνω τέλειπο στο 16. Έλα Παναγιώτη εσύ. Πίσω μπροστά από αυτή την ταμπέλα υπάρχει Μια ωραιότατη πεντανόστιμη καραμέλα υπάρχει μπροστά από την ταμπέλα. Πού είναι? Κάτσε εγώ λογικά. Αλάτι, εδώ πέρα είναι. Και κάπου εδώ πέρα βρίσκεται αυτή η καραμέλα. Νάτε. 4 πολύ. Έγινε. Πάμε για την επόμενη. Πάμε στα ηλεκτρικά. Στα ηλεκτρικά. Βέβαια, για αυτή τη γάτα βεβαιωθείτε πως έχετε αυτή την κάρτα που πήραμε πριν στο βίντεο. Από την αστυνομία. Υπάρχει κι άλλη εδώ πέρα. Ξέρεις? Α, ναι, δεν υπάρχει μόνο αυτή εδώ πέρα, υπάρχει και άλλη μία. Θα ανοίξεις που είσαι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ανοίξουμε την πόρτα. Καταστήσω και την κάρτα. Και κάπου εδώ πέρα βρίσκεται η 7η καραμέλα του βίντεο. Άνοιξε η πόρτα. Άρα τώρα να βάλουμε την επόμενη. Υπάρχει μια στο κότερο. Εντάξει, θα σας κλειδώσω τώρα. Μιλάξε στον Παναγιώτη και τα λάθος. Πάμε τώρα στο κότερο να βρούμε την επόμενη. Πάμε στο κότερο που έχει μία. Πάρτε ένα skateboard, γιατί είναι πιο χωρικό και πάει λίγο πιο γρήγορα. Δεν σας προτείνω για αυτό να πάρετε αυτοκίνητο αν θέλετε όμως πάρτε. Εγώ συγκεκριμένα θα πάρω το ένα και μοναδικό Batmobile. Εγώ το ξέρω αυτό. Πες. Καλά, ναι. Όταν τη βρεις πες μου. Και είναι εδώ πέρα. Είναι μία από τις πιο δύσκολες να τις πάρεις.
εδώ πέρα. Πήρε αυτό εδώ στο αυτοκίνητο και εδώ. Θερίζουμε τα χωράφια μας. Θα πάρουμε τη σουδιά μας. Θα δώσω εδώ πέρα που πηδάω. Εδώ πέρα. Να, ο Παναγιώτης βρήκε την πινακίδα, πώς τη λένε, καραμέλα. Που εγώ δεν ξέρω ότι είναι καραμέλα, είναι ζαχαρότο, έχει μια διαφορά. Πόσες έχεις? Αυτά, εσύ πώς έχεις. Κάνε συνέχεια αυτή την Α, εντάξει. Ναι, αυτό. Τώρα φύγαμε. Πάμε στο κότερο να πάρουμε μία που έχει. Όχι πολλές. Ωραία, τώρα πάμε να πάρουμε και τις πολλές. Φοβάστε ότι έχει το 8 καραμέλες διαφορετικά, πρέπει να πιστέψετε κάπου στο βίντεο για να πάρετε μία από τις 8. Που δεν είναι καραμέλες, ζαχαρωτά είναι, έχει τεράστια διαφορά. Αλλά τώρα κάνουμε μια στάση στην τράπεζα. Πάμε στην τράπεζα. Sleeping bag. Sleeping bag, το έχω γύρει. Το κλιματιστικό. Πάρε μια βόμβα. Πάρε εσύ. Βόμβα. Χρειαζόμαστε μια βόμβα για αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνετε τι θέλουμε να κάνουμε. Πόρα χρειαζόμαστε λίγα λεφτά για να αγοράσουμε ένα ποτέ. Το κολόσακο. Έλα. Ευχαριστώ. Έλα, δεν πέτυξε. Ωραία. Τώρα Παναγιώτη θα κάνουμε να φτιάξουμε και να παραμερίσουμε. Πάμε να πούμε. Πάρε ένα σάκο να πάρεις. Θα δώσει σάκο. Σάκο, υπνόσακο. Έβαλες εσύ, αλλά δεν είναι ανάγκη. Τι βρήκες? Τη βρήκα, τώρα πάμε να φύγουμε. Πάμε εδώ κάνουμε 5. Teleport στο Vacan 5. Στο Room 5, ναι το ξέρω, εδώ πέρα έχει 2. Ωραία. Τοποθετώ. Στάσου, όχι ακόμα. Πάρτε ένα skateboard ή ένα πατίνι ή ένα ποδαρότσιο όσο κάνει κέφι. Αλλά όχι μεγάλα οχήματα, αυτά τα μικρά που μπορείς να κάνεις jump μαζί τους. Ο Παναγιώτης καταστρέψει το σπίτι σας, ο Παναγιώτης αυτό να κάνει, Παναγιώτη καταστρέψει το σπίτι. Ωραία, και τώρα πηγαίνετε εδώ πέρα και θα πείτε μια καραμέλα. Τώρα πατήστε E και προχωρήστε. Και θα κάνετε teleportation. Ωραία, τώρα έχει άλλο ένα. Πάμε, έλα. Στη σκεπή δεν έχει. Ναι. Πώς για να πας στη σκεπή ξέρει. Ακολούθαμε. Πάμε πάνω. Μισό, βάζω σφάλα πάνω στην Coca-Cola. Ωραία, εδώ πέρα είναι λίγο δύσκολο. Πρέπει να βάλετε τον πνόσακο σωστά. Επαγγελματικά σωστά. Πνόσα και μπες καλά. Εντάξει, έβαλε πνόσακο καλά. Παναγιώτη, ήρθα. Είμαστε εκεί πέρα που είναι η Coca-Cola. Και προσπαθείς εδώ πέρα να βάλεις ένα λάζερ. Όχι, θέλει πιο ψηλά. Πνόσακος. Όχι, πιο καλά ρε. Πιο ψηλό. Αχ, τώρα έκανα πλάκι. Όχι, εγώ το βάλα πιο κάτω από εκεί που έπρεπε. Κατά λάθος. Έλα, τα κατάφερα. Ωραία, πάω να ξαναβάλω τη σκάλα σε καλύτερο μέρος όμως. Αυτή τη φορά. Ωραία, Παναγιώτη, έλα εδώ που είναι η Coca-Cola, το έκανα πολύ σωστά. Εντάξει. Έλα, πρόβλημα. Προβληματικό γνώσακο. Βάλε εσύ καινούριο. Βάλε. Βεβαίως. Όσα γίνει προβληματική. Παναγιώτη, πες το ήξερες με άλλο τρόπο. Το ήξερα
τον άδειο. Και το έκανα. Τα κατάφερες. Όχι. Γι' αυτό πρέπει να πας από πίσω, θα δώσεις πίσω. Από πίσω. Ναι, εγώ μία φορά το έκανα από μπροστά. Από πίσω δεν τα κατάφερα. Ωραία, θα βάλουμε ένα σκάλα πάνω στον άλλον. Και βάλε εσύ εδώ πέρα μια σκάλα, διπλή σκάλα, καταλαβαίνετε. Ναι. Και βάζουμε εδώ πέρα ένα διπλόσακο. Μη μας σκοτώσετε, επειδή μπορεί να μην έχετε κάποιο φίλο να σας βοηθήσει. Έλα. Εντάξει. Μπαίνεις εδώ το υπνόσακο, Παναγιώτη, έβαλα εγώ ένα μοπ αποτελεσματικό. Και εδώ πέρα υπάρχει μια καραμέλα, όπως είδατε. Έχετε 11 καραμέλες, σωστά, Παναγιώτη, εσύ έχεις 11. Ναι. Και πατήστε μου ξανά 5. Πέντε. Πάτησε εγώ κάνω 5. Α, πείτε ξανά στο Vacan 5. Ωραία. Έλα, Παναγιώτη, στο Vacan 5. Έγινε. Πάμε στο Batmobile για την 12η καραμέλα. Η 12η καραμέλα δεν πρέπει να πας στο Batmobile, πρέπει να... Κάτσε. Ακολουθήστε και προσπαθήστε εδώ πέρα και πηδήξτε και θα έχει μια καραμέλα. Όχι, εδώ πέρα είμαστε στην βιβλιοθήκη. Έχει μια καραμέλα εδώ πέρα. Πηδήξτε. Και εξαφανίζεται. Εδώ πέρα υπήρχε μέχρι που εγώ την πήρα. Παναγιώτη, έχεις 12 καραμέλες. 13. 13, ναι. Πού θέλεις να ξέρω, πάμε τώρα. Ωραία. Έχεις πόσες καραμέλες τελικά? 13. Μας βλέπεις. Τέλος πάντων, πάμε. Α, ναι. Ωραία. Όπως πάμε στο κότερο να βρούμε τις 1000 καραμέλες που υποτίθεται. Το αμάξι αυτό, κατά τα άλλα μπορείς να βοηθήσεις. Υπάρχει μια καραμέλα εδώ, θα δώσει εδώ που είμαι. Πού είσαι? Εδώ, στα πτερίγια. Στα πτερίγια. Εδώ πέρα στα πτερίγια. Θυμάμαι. Πήγαινε κάπου. Πώς κατεβαίνει? Έλα. Ναι, το θυμάμαι, αλλά δεν καταφέρω να πάω. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχει αυτή η καραμέλα και έγραψε Wolf was here. Φύγαμε τώρα. Μετά ξαναπηδήξτε από εκεί πέρα που ήσασταν. Ξαναπηδήξτε από εδώ. Και θα βρείτε την καραμέλα. Έλα, εδώ. Επόμενη καραμέλα, ακολουθήστε. Είναι μια αρκετά σπαστική και παίρνει αρκετή ώρα. Ωραία, η επόμενη καραμέλα είναι τελείως σπαστική και μπορεί να χρειαστεί πολύ ώρα για να τη βρεις. Είναι εδώ πέρα. Εδώ κάτω στο βυθό, να τη βρήκα εγώ. Εδώ πέρα ψάξτε και θα το βρείτε. Πάμε τώρα, πάμε για την επόμενη. Πάμε για την επόμενη. Δεν πας από εκεί, δεν πας. Αν έχετε φτάσει ως εδώ και να μην πάνε τσάμπα οι κόποι σας, κάντε ένα subscribe. Σας παρακαλούμε. Θα δώσει σε ένα μαυρούλι μέρος, θα βρούμε μια καραμέλα. Κάτσε. Μαυρούλι. Ψάξω όλο το βουνό εδώ Ο πέρα. Παναγιώτης μου λέει ότι υπάρχει σε ένα μαυρούλι μέρος, μαύρο μέρος, θα βρούμε αυτό που Δεν ρωτάμε. αυτό το μαυρούλι. Πού είναι το μαυρούλι? Δεν βλέπω κανένα μαυρούλι εδώ πέρα. Εντάξει, μπορεί να παιδευτείτε αρκετά για να βρείτε αυτό το μαυρούλι. Είναι κρίμα του Θεού να παιδευτείτε κάποιο μαυρούλι, να βρει ένα μαυρούλι. Θα δώσω και αυτό μου πήρε αρκετή ώρα. Ου, Κάπου έχει εδώ πέρα. Εδώ πέρα, εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Τώρα πάμε να κλείσουμε σε αυτή την πάρα. Αν δεν κατάλαβες ακριβώς, ξαναδες το βίντεο λίγο πιο πριν. Γιατί πρέπει να έχεις πάρει αυτή την καραμέλα για να έχει, γιατί αν έχεις πάρει 34-35 δεν έχει νόημα. 30, πόσο? 34-35 δεν έχει νόημα. Ωραία, πάμε τώρα. Κάνουμε teleport σε κάποιον. Πόσο? Εγώ 16. Παναγιώτης έχει 15 καραμέλες παρόλο που εγώ 16. Δεν πειράζει. Ναι.
ξέρεις. Εδώ πέρα υπάρχουν κάτι καραμέλες. Εύκολες. Στην αρχή πας εδώ πέρα, Ναι. είναι μια αρκετά εύκολη καραμέλα. Πανεύκολες καραμέλες, απλώς πηγαίνετε εδώ. Απλά τη βρίσκετε, έτσι, εύκολα πράγματα. Η επόμενη καραμέλα όμως είναι λίγο πιο δύσκολη. Δώσ' Δυσκολότερη ακολουθεί η επόμενη καραμέλα και είναι... Πού είναι? Τη βρίσκω. πηδάς πάνω πάνω, αποσπηδάς και Κάπως προσπαθείς. περίεργα. Και εγώ έχω βρει ένα... Ναι. Στάσου, στάσου. Στάσου, στάσου, στάσου. Ναι, από εκεί είναι. Α, από εδώ πέρα. Πού? Σε βλέπω ρε, αν άψει το φακό. Έλα εδώ. Από εδώ πέρα είναι τελικά. Το βραχάκι θα θυμάστε. Αυτά τα τελευταία που είναι σε κάτι τρύπες σε βουνά. Είναι πολύ σπαστικά. Πολύ σπαστικά. Οπότε δεν είναι κακό να... Δώσε εδώ πέρα, εδώ πέρα. Κάτσε Παναγιώτη, πού είναι, πού είναι. Εσύ δεν κρατάω. Πού είναι πάντως. Πίσω. Α, Εδώ. εδώ. Θα σε δώσω, περίμενε. Sorry. Από εδώ πέρα, ναι. Μάλλον θα περιμένετε λίγο μέχρι να δείτε την καραμέλα. Τουλάχιστον ξέρετε ότι είναι εδώ πέρα ήδη. Προσπαθείτε να πάτε όσο πιο πολύ κοντά μπορείτε. Ναι. Αυτά θα πρέπει να κλείσουμε, δεν πειράζει. Κάτι τέτοιο. Εδώ πέρα. Είδατε. Με λίγη προσπάθεια τα καταφέρετε. 18 καραμέλες. 18 καραμέλες κι εγώ. Και εσύ έχεις τελικά 18. Εντάξει, τότε έχουμε ίσες. Πάμε για το πάνω. Εγώ δεν είχα πάρει μία εκεί κοντά. Αυτή τη μαυρούλα δεν την είχα πάρει καλά, γι' αυτό κατάλαβα. Ναι. Οι επόμενες καραμέλες είναι από τις πρώτες λογικά που θα βρείτε. Σταματάμε εδώ πέρα. Παίρνουμε το skateboard. Skateboard. Και προσπαθούμε να πηδήξουμε. Α, καλά, σιγά το πράγμα αυτό. Δεν χρειάζεται skateboard. Να ξέρετε ότι όχι μόνο σε αυτό, αλλά και στο επόμενο, στο όμοιό του κτίριο, θα βρείτε μια καραμέλα. Αυτές είναι από τις πιο εύκολες. Έλα Παναγιώτη, που είσαι. Μην φύγετε από εδώ πέρα. Πήδα Θεοδόση. Πήδα είπα. Εντάξει ρε, έρχομαι. Πώς κάνεις έτσι. Όχι τώρα. Όχι το πάνω. Πας. Όχι τώρα. Εδώ πέρα πήδα. Ακριβώς κάτω από τη γέφυρα. Κάτω από τη γέφυρα έχει άλλη μία. Έχετε εδώ πέρα και στον τοίχο έχει μια τέτοια καραμέλα. 20 στα 35, επέτειος των 20. 15 ακόμα. Υπάρχει μία στο παρόμοιο του, αλλά θα πάμε λίγο πιο κοντά στο... πώς το λένε αυτό? Hospital αυτό. Ναι, υπάρχει μία. Ανεβαίνεις στο παράθυρο. Εδώ πέρα, ωραία, εδώ πέρα κάνουν πειράματα. Υπάρχει, να ξέρετε, υπάρχει άλλη μία στο όμοιο του, όμως θέλετε μπορείτε να την βρείτε από τώρα. Αλλά πρώτα θα πάμε εδώ πέρα, στο νοσοκομείο, εδώ πέρα που κάνουν πειράματα. Και αν διαβάζετε την κυρία, θα διαβάσετε τις πινακίδες. Είναι λίγο τρομακτικά αυτά που γράφουν. Έχει και ένα... Εδώ πέρα γράφει experimental, σου έρχεται τίποτα? Experimental. Μου εδώ πέρα κάνουν CCP τώρα, το κατάλαβες. Λοιπόν, τώρα και λέγει που είναι καραμέλα. Υπάρχει μία καραμέλα. Τώρα εσείς θα τη βρείτε και θα μας πείτε τι μας θα άπαλε. Ναι, θα μας πείτε ότι μας τα πάρει. Εμείς πάντα δεν θα παρατήσουμε μέχρι να τη βρούμε. Και μετά, αν θέλετε και
επόμενο βίντεο στο Insane που ήταν λίγο πιο εύκολο. Το Insane δεν κάνουμε. Στο Extreme. Α, ναι, στο επόμενο βίντεο θα κάνουμε όλα από το... επόμενο βίντεο θα κάνουμε όλα από το Easy έως το Extreme. Τώρα πρέπει να έχετε 20 καραμέλες. Έτσι και δεν έχετε 20. Κοιτάξτε ξανά το βίντεο με προσοχή και ελέγχτε ποιες καραμέλες δεν έχετε Θα πάρει. δώσω τη βρήκα. Η καραμέλα βρίσκεται εδώ πέρα. Εδώ πέρα μάλλον υπήρχε κάποιος άνθρωπος. Μάλλον άνθρωπος πέθανε και η καρδιά του το καραμελίσιο. Πρέπει να έχει ωραία Πάμε γεύση. στην τρύπα. Στην τρύπα. Πες. Και πάμε να βρούμε το νοσοκομείο. Όχι, δεν πες. Είναι και αυτή εντός του νοσοκομείου. Σιγά βασιλικά. Το X-Ray πας από πίσω του. Το X-Ray. Πας. Κάτι ήξερα εγώ ότι υπήρχε ένα μυστικό πέρασμα του πέρα στο νοσοκομείο. Το ψάξα πολύ. Έχει ένα βελάκι. Βελάκι. Κάπου εδώ πέρα θα έχει ένα βελάκι. Περίεργα την κάμερα. Α, τι βελάκι. Παναγιώτη, πού είναι το βελάκι? Ωραία. Σκύψτε προσπαθώντας να κάνετε κάτω το τραπέζι. Βλέπετε αυτό το μπλε βελάκι, πατήστε το και θα κάνετε teleport κάπου. Το χέρι μου έχει πιάσει φωτιά. Ωραία, εδώ πέρα δεν υπάρχει καμία καραμέλα. Κολυμπάτε προς τα πάνω. Πήδα. Πάτε, ναι, εδώ πέρα. Και εδώ πέρα υπάρχει μια καραμέλα. Έχεις 22. Εγώ έχω 21. Πού είναι η άλλη καραμέλα? Εδώ πέρα υπάρχει μια καραμέλα που αλλάζει το δωμάτιο. Μετά πας από κάτω. 5. Δεν μου λες, τι είναι αυτό? Η 4. Αυτό το μέρος τι είναι? Μετά πάτε σε ένα walkout. Δεν έχει σημασία σε όλους. Ωραία, πάμε στο 5. Δεν με αφήνει να πάω. Αν δεν σας αφήνει και σας κάντε reset. Κάντε reset character. Δεν είναι δύσκολο. Ούτε θα χάσετε τίποτα, καμία καραμέλα. Απλώς πάτε. Και τώρα πού είναι η επόμενη? Για πες Παναγιώτη. Επόμενη, ακολούθησε να δώσω. Η επόμενη... Με τον Παναγιώτη βλέπετε είμαστε κολλητοί φίλοι. Η άλλη καραμέλα. Χωρίς αυτόν τώρα δεν θα είχα φτιάξει λογαριασμό στο Roblox. Λοιπόν, για πες Παναγιώτη πού είναι η επόμενη καραμέλα. Το δεδομένο είναι 22 καραμέλες. Στο walkout. Κάνουμε teleport στο... Και τώρα ούτε το που φάνε στο Στο... Δεν πειράζει. Ωραία, κάντε βάκαν στο 32. Μπορεί να μην καταφέρετε ποτέ να χτίσετε εκεί πέρα, αλλά μη σας νοιάζει. Δεν χρειάζεται να χτίσεις. Δεν χρειάζεται. Καταρχάς, αν το διαβάσατε σε καμία πινακίδα, τότε το γράφει, το διευκρινίζει ότι δεν χρειάζεται κανένα pass για να πάρετε. Και εδώ πέρα Τέτοιο. Εδώ πέρα κάτω υπάρχει μια καραμέλα, μπορεί να τη δείτε. Δίπλα στο σκάφο. Καραμέλα 24. μετά πάμε στο walkout 3. Στο 3 Για μεταφορά στο Vacan 3. Ξέρω γιατί είναι στο 3. Είναι 24. Εδώ στις 24 έχεις. Δεν φαίνεται μες στο walkout. 23 έχω, 23 έχω, για πες. Όχι. Έλατε εδώ ακολούθω τη βίδα. Εύκολα το μπάτι. Δεν σε βλέπω. Το μπάτι. Ωραία, για πες. Έχεις 24. Όχι 24. 23. 23. Εντάξει. Δεν έχεις 24.
Παιδιά, χρησιμοποιούμε το Batmobile για να καταλάβετε πόσο ωραίο είναι και να καταλάβετε ότι ακόμα και αν σταματήσει να βλέπετε το βίντεο δεν αξίζει να σταματήσετε. Όπα! Ή να τα κάνει drift. Ωραία, μην κάνεις συνέχεια drift, Παναγιώτη, τρέχα κι εσύ. Δεν μου λες, πώς πάει το Batmobile, ταχύτητα. Ταχύτητα, πώς ταχύτητα πάει το Batmobile. Όπως όλα. Θέλει 55. 55, αλλά Δυστυχώς το Batmobile δεν έχει παραπάνω ταχύτητα. Αλλά και πάλι δεν είναι λίγο. είναι πιο γρήγορο, αλλά όχι 40 χιλιόμετρα. Δηλαδή είναι εδώ πέρα, θα δώσει πηδάω. Θα δώσει. Η επόμενη καραμέλα βρίσκεται εδώ πέρα. Πρέπει να πάω στο ασπράκι. Εδώ πέρα στο ασπράκι. Όχι, πας από το πράσινο. Όχι. Θυμάμαι ακριβώς όλες τις καραμέλες. Α, κατάλαβα. Παιδιά, τι βλέπετε εκεί πέρα που είναι. Ωραία. Πάτε, ανεβαίνετε το για να την πάρετε. Ανεβαίνετε εκεί πέρα το πράσινο. Εντάξει, Παναγιώτη, εγώ την είδα. Πάτε μέχρι εδώ πέρα και βεβαιώνεστε ότι από κάτω σας υπάρχει αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Όχι! Ξέρεις κάτι, βάζω σκαλωτμίνες. Θα τα καταφέρεις με κάποιο τρόπο. Βάλε Παναγιώτη εσύ η δεύτερη σκάλα. Είναι εδώ πέρα. Είναι πάνω και εδώ πέρα. Εντάξει. Είναι πιο βολικό έτσι και έτσι είναι πάλι μαζί. Γιατί θα έχετε πάντα δίπλες σκάλες. Ωραία, πήραμε την 24η καραμέλα. Πάμε στο μόνο. Πάμε τώρα και 25 και θα παραδείγουμε άλλες 10. Πάμε, όταν πάρουμε την 25η, Βάλε λίγο πιο μας μένουν μόνο 10 καραμέλες. Εδώ πέρα, την ξέρω κι εγώ αυτή, έχει στο σινεμά, θα χρειαστείτε υπνόσακο. Βάζετε το κρεβάτι σας, κοιμάστε με την ησυχία σας. Επειδή εμένα δεν με αφήνει εδώ πέρα, θα βάλω έναν άλλο και δεν με πειράζει. Πήγαινε στο δικό σου. Δεν με αφήνει στο δικό σου. Εντάξει, με άφησε. Λοιπόν, προσοχή γιατί αν πέσετε θα πεθάνετε. Τι θα έχει πάει ακόμα την καραμέλα. Εντάξει, τώρα πάμε να πέσουμε. Αν αναρωτιόσασταν ποτέ τι υπάρχει κάτω από το Brookhaven, τότε αυτός είναι ο τρόπος να μάθετε. Ποτέ δεν φανταζόμουν να θέλαμε τέτοιο πράσινο. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Πάμε τώρα να πάρουμε την 26η. Παναγιώτη, 25 δεν έχεις. 25. Εντάξει, Σε πόσο. 25. Δεν ξέρω γιατί σου έχω Με τον Παναγιώτη συμβαίνει κάτι σαν μέταβες. Τη μία έχει ο ένας περισσότερη, την άλλη έχει ο άλλος περισσότερη, αλλά πάλι καταδάμε παρόλο που παίρνουμε τις καραμέλες να έχουμε Το ίδιες. δώσε εδώ πέρα. Έρχομαι. Πού? Πρέπει να πάτε στην criminal base. Εμείς τώρα δεν είμαστε όλοι μας. Πηγαίνετε κάτω. Που λες Παναγιώτη, εγώ το είχα ξεχάσει ότι... Θυμόμουν ότι έμπαινε από την πισίνα, αλλά είχα ξεχάσει ότι έμπαινες και από αυτό εδώ πέρα το μέρος. Λοιπόν, η criminal base κρύβει μία. Εδώ πέρα. Πάμε τώρα. Βάζετε το σημάδι. Σε αυτό το... Ένα λεπτό. Σωστά. Εδώ πέρα μπαίνουμε. Αλλά αυτό είναι άχρηστο. Μην πάτε το φως, δεν έχει νόημα. Έλα. Προσπαθήστε να πάρετε ένα σάκο. Ανεβάλτε ένα σάκο εδώ πέρα. Το κατάλληλο τρόπο, να βγει με τη μία με τον κατάλληλο τρόπο, με συμπαθήνει σάκο. Και θα αποκαλυφθεί αυτό το πράγμα. Βρισκόμαστε πάλι κατά από το Brookhaven. Το Brookhaven γενικά
Όπου κάπου εδώ πέρα θα έχει κάποια καραμέλα. Δεν με αφήνει να προσθετήσω. Να δώσαμε 2 λιγότερες, αλλά δεν ξέρω. Εγώ τι θα κάνω. Πάμε reset. Εντάξει, το δώσω. Ναι. Έλα, ο Παναγιώτης έκανε reset και θα το περιμένουμε εδώ πέρα μέχρι να ξανάρθει. Τουλάχιστον γιατί δεν μου λες που είναι. Α, εντάξει, τη βρήκα. Αλλά πώς θα καταφέρω να πάω εκεί πέρα, πώς να πω στο κενό. Το παιδί μου θα δώσει, δεν πειράζει, εγώ θα μου πιο πίσω, ούτως άλλως ξαναμπαίνω και το παιχνίδι δεν λέει να το πεις. Και ούτως άλλως θα δώσω, εγώ δεν τις χρειάζομαι, τι θα πάρω. Όχι, πέθαμα. Καλά, δεν πειράζει, πάμε ξανά στη βίντεο να μου πεις από την πισίνα. Πισίνα. Θα δώσω Πισίνα. δυτικός. Αυτό τώρα θα πάρει πάρα πολλά. Πάμε Ξανά στον πρόσωπο. εντάξει, το πήρες. Θα κάνω. Άκουσα, δεν θα πηδήξει. Κάμω το. Ξανά πρέπει, όλη την ώρα ξανά. Έπανε γιατί μήπως υπάρχει κάποια ειδική τεχνική να το κάνουμε. Πες μου λίγο, γιατί είμαι λίγο άσχετος. Ένα σκάτα. Πες μου ένα ειδικό τρόπο να πέσω, να πηδήξω στη σκάλα που έχω βάλει. Αν και παιδιά μια σκάλα θα σε βοηθήσει. Δεν μπορείς να το πάρεις χωρίς σκάλα. Εγώ σε περιμένω πάντα κάμερα. Θα είναι δύσκολο χωρίς σκάλα. Χωρίς τη σκάλα είναι αδύνατο. Ναι, πρέπει να έχετε κάποιο πάση ίσως. Επειδή εμείς δεν έχουμε κανένα. Ναι. Εμείς είμαστε άπασοι. Παναγιώτη, πώς το κάνω. Θα δώσω. Βάλε μια σκάλα καλά. Πήραμε. Έχω σκάλα. Η σκάλα σου είναι πάνω από το πάτωμα. Στον τοίχο δεν μπορώ. Πήγαινε εκεί πέρα. Πιο αριστερά. Καταρχάς, πόσες καραμέλες έχεις? Εγώ δεν έχω καμία, απλώς... 26 αυτή η 26 δεν ήταν. Παναγιώτη, μπορείς να πας λίγο εκεί πέρα που ήταν η καραμέλα? Έλα, δώσει, έχω 2 σκάλες. Έλα, πήγα. Έλα, τη βάζω εδώ και να... Κατάφερα. Τώρα, Καταρχάς, γιατί η καραμέλα μου εξαφανίστηκε? Εσύ πόσες είχες όταν την πήρες? την έχεις. Πάμε. Δεν τη βλέπω καν, έχω 26 απλώς. Εντάξει, Δεν την έχω, την πήρα και δεν το κατάλαβα. Εντάξει, χωρίς άλλες καθυστερήσεις. πάμε. Πηδάτε, χαλαρά, πέφτετε από το πράσινο όλο το μπουκίδι, που για κάποιο λόγο είναι πράσινο. Δεν το περίμενα πράσινο. Στο 19. Λοιπόν, τώρα πάμε για την 27η καραμέλα. Κάντε τέλεπρο στο Βάκα 19 για να την πάρετε. Είναι το πιο σύντομο Βάκα. Ας τα κάνω πολύ μικρό. Θα σε δώσω, κοίτα. Πόσο καλά τρεφτάρω. Μπράβο, τώρα πάμε. Πάμε, δεν πάμε από εδώ, πάμε. Βλέπεις καραμέλα. Εδώ πέρα. Βλέπεις καμία καραμέλα. Α,
στο αντίστοιχο του, στο οροφείο. Στην οροφή. Σταθείτε. Εδώ πέρα υπάρχει άλλη μια. Από εδώ πέρα την έχουμε πάρει την καραμέλα που έχει. Όχι. Ξέχασα. Όχι, ναι, θα δώσω, ξέχασα να σου δείξω μία. Είναι εδώ πέρα το μπουφάν που θα δώσει. Θα δώσει. Ναι. Έρχομαι. Αυτό το τέτοιο, εσείς σίγουρος που το έχουμε λουτάρει. Αυτό είναι που έχουμε λουτάρει. Λοιπόν. Ανάτι. Εδώ λοιπόν είναι καραμέλα πίσω από το πυροσβεστικό. Από το Vacan 19 μπορείτε να την δείτε. Πάμε για την επόμενη. Το Παναγιώτη που είναι 28η καραμέλα. Είσαι. Κάντε reset τώρα, κάντε teleport με τον άλλο τρόπο, με τον τρόπο της πέθασης, σκοτωμού. Εδώ πέρα. Πάμε. Θα δώσει. Πόσες έχουμε? Έχουμε 27 καραμέλες και πάμε για την 28η. 28η Οκτωβρίου. Πάμε, όχι στο σινεμά, πάμε. Στο μπεν. Και εδώ πέρα, από το κτίριο του σινεμά, βάζουμε έναν υπνόσακο. Κάτι μου λέει να βγούμε πάλι δίπλα στο κενό, γιατί κάθε φορά που βάζουμε υπνόσακο σε τείχους ή σε πόρτες που δεν ανοίγουν, αυτό συμβαίνει. Ταράν. Τόσο από το στο μοντέλο. Εδώ πέρα υπάρχει μια καραμέλα, εκεί πέρα. Βάλετε σε μια σκάλα. Βάζουμε διπλή σκάλα, λυπάμαι αν δεν έχετε κάποιο φίλο σας και δεν θα καταφέρετε. Μπορεί να μην την καταφέρετε τόσο εύκολα, αλλά εκεί πάλι θα βρείτε κάποιο τρόπο να κάνετε κάποιο ομπισμό. Διαφορετικά υπάρχει, θα σας δείξω να σας πούμε ένα κόλπο για να πείσετε τους φίλους σας. Να παίξουν μαζί σας. Πάμε στο 12. Κάντε μεταφορά στο Vacan 12. Όσο και το κόλπο που σας είπαμε προηγουμένως. Α! Θα σε πάρει ο μαμά. Λοιπόν, όσο και το κόλπο είναι, πείτε τους, θα σου δώσουμε το Batman. 28. Τόσο πιο πολλούς, τόσο το καλύτερο. Ναι, να δείτε πόσες σκάλες μπορείτε να βάλετε. Αν έχετε πάρα πολλές. Αν έχετε 10. Φτάσει στο Θεό. Ένα όπι που από πολύ απλά να το κάνεις και να πάρεις να τους κάνεις. 28, πάμε και τις 30. Πάμε για τις 29. Πάμε κοντά στις 30. Ξέρω κι άλλα, ξέρω σίγουρα κι άλλα. Σίγουρα. Εδώ πέρα είναι ένα άλλο σαν αυτό που είχαμε πάει, αλλά εκεί πέρα δεν είναι τόσο κρυμμένη η καραμέλα, είναι απλώς το μπρίσκι τέλος η καραμέλα. Όχι από εδώ, είναι κάπου καφέ. Καφέ. Η καραμέλα βρίσκεται κάπου καφέ και αυτή είναι εύκολη όμως, δεν τις φταντίζουν. Πήγαμε. Και πας Κάθε κακό που θα βρίσκεται στο βίντεο μας, να θυμάστε. Πάντα comment, να το γράψετε και αν θέλετε να το διορθώσετε πρέπει να το γράψετε. Αν θέλετε να το διορθώσετε πρέπει να το γράψετε. Δεν γίνεται. Πού είσαι? Πού πήγε αυτός? Βασιλάκου που πήγες?
μπάρα. Τώρα στα ελικόπτερα. Στα μικρά. Τα drone. Πού πήγες? Λάθος σημείο. Κάθε φορά που βρίσκεται κάποιο κακό στα βίντεο μας, να θυμάστε ότι εμείς δεν χάνουμε χρόνο να δείχνουμε τα σπίτια μας ή να φοράμε τέλεια ρούχα ή να σχολιάζουμε το Brookhaven. Απλά πάμε και παίρνουμε το στόχο. Και ακόμα είμαστε ελληνικά. Ωραία, τώρα κάτι τέλειο στο 32. Πάλι. Αν ξέρετε ακριβώς το ίδιο κανάλι και αγγλικά πείτε το. Ναι, αν θέλετε στα αγγλικά το ίδιο κανάλι, πραγματικά πιστέψτε με δεν αξίζει το κόπο. Εδώ να'στε. Έρχομαι Παναγιώτη. Ακούω να πάω τώρα. Είναι εδώ πέρα μία κρυφούλα. Πεις. Τρύπα. Τάση. Να σου Παναγιώτη. Βάζει. Τρυπούλα. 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 Παιδιά, αυτό μπορεί να σπάει το μέγιστο μία ώρα το challenge. Αν το ψάχνετε από βίντεο, γιατί λογικό είναι να μην καταλαβαίνετε κάτι καλά. Ειδικά αν το παίζετε μόνοι σας, γιατί εμείς τώρα είχαμε ένα πλεονέκτημα. Ψήφισε σε μένα αυτό. Ναι. Εμείς είχαμε ένα πλεονέκτημα, τη διπλή σκάλα. Και εμένα, τα ξέρω. Τα κάνουμε με τα πέρα. Παναγιώτη, εσύ μπορεί να τα ξέρεις, αλλά το βίντεο και αυτό θα σε κάνει, να τα ξέρεις. Ένα βίντεο. Όχι. Να την καραμελίτσα. 29. Πάμε για τη δρακοστή καραμέλα. Αν θέλετε να δείτε τη δρακοστή καραμέλα, ξανά στο 32. Και αν θέλετε να δείτε την 30η καραμέλα, τότε κάντε ένα like. 30η Παναγιώτη είναι η 30. 300η είναι 300. Και ψάξτε σχεδόν σε όλα τα γρασίδια. Κάπου θα βρείτε μια καραμέλα. Ψάξτε στα γρασίδια. Τα γρασίδια έχουν καραμέλες. Λίγο περίεργο. Παναγιώτη, ξέρω ένα hack που βάζεις να βάλεις τη μούρη σου την οπτική σου, την κάμερα κάτω από το... Βάλτε την κάμερα κάτω από το γρασίδι για να δείτε αν υπάρχει κάμερα. Εδώ δεν υπάρχει. Ούτε. Και πάντα, να πάνε πίσω στο βίντεο και το δείτε πιο πολλά views. Και μου αρέσει να κάνετε και ό,τι πρόβλημα και ό,τι θέλετε από αυτό το κανάλι το ξέρετε. Έχει και θέλετε να στείλετε μοντάζ στο δικό μας μοντάζερ, πώς λέγεται. Είναι ο Γιώργος Γιάννης και Κόπουλος. Ναι. Πρέπει όμως να έχετε κάνει πρώτα subscribe για να το δείτε. Έλα, τη βρήκα Παναγιώτη, έλα εδώ που είμαι. Παιδιά, κοιτάξτε τώρα με αυτό το hack πως έτσι τώρα τη βρίσκω. Εντάξει. Εδώ πέρα, χοροπηδάω. Βλέπω το σημείο. Παναγιώτη, θα χοροπηδάω. Πολύ καιρό μέχρι να έρθεις εσύ. Και κάπως έτσι φτάσαμε στην 30η καραμέλα. Βλέπω τις δύο
Τέλος πάντων. Παναγιώτη, την πήρες την τριάμβαση. Άστο. Πήγαινε. Θα δώσει. Reset. Κάνουμε reset. Συγγνώμη που είχε πει να πω τέτοιο. Πραγματοποιούσα. Τώρα κάντε reset. Πάνω στο χωράφι κατά αποτίμηση για να μην βρουν το πτώμα σας. Και απλά κάναμε δικηγόρο. Θα το κάνουμε μεθαύριο, πες το. Α, ναι. Το επόμενο βίντεο, αν δεν πάνε όλα καλά, θα βγει μεθαύριο από τη μέρα που γυρίζουμε το βίντεο. Όποτε και να το βλέπετε, είναι μεθαύριο η μέρα που γυρίζουμε το βίντεο. Όχι, ακόμα θα βρω. Καταρχάς το Ένα ασχολίαστο. σχολιαστό. Αυτοί έχουν το... Τώρα θα πιάσω σόκα, το Batmobile Back. Μπουκάρουμε στο Batmobile. Κάτσε. Δώσ' μου σκοτώσεις. Ρε. Γιατί έχει τόσο καλό drift. Και το ιταλικό ελεύθερο το drift σας είναι... Όχι τόσο καλό, αλλά και τόσο κακό. Δηλαδή, 1-0 είναι τέλειο. Όχι τόσο κακό. 0,5. Να το έχετε και είστε καλυμμένοι. Γιατί πρέπει να κάνεις αρκετό drift. Αλλά... Λάθος, 0,7 να το έχετε. Ωραία, αν το πάρετε το Batmobile, ρυθμίστε το drift στο 0,7 για να έχει ιδανικές συνθήκες. Και για να έχει αυτό. Καλά, το είδατε αυτό. Ωραία. Αν θέλετε να πάρετε αν θέλετε να πάρετε αυτό το Batmobile για να το ρυθμίσετε το 0,7 drift ή και όπου και να το ρυθμίσετε δεν μας νοιάζει, απλώς δείτε όλο το βίντεο και μπορείτε να το πάρετε. Η επόμενη καραμέλα βρίσκεται εδώ πέρα. Προσοχή, μη χάνεστε. Σε αυτές τις τύπες τα βουνά δεν πρέπει να χαθείτε. Όχι, απλώς υπάρχει το reset. Όχι, για να ξέρετε που είναι η καραμέλα. Παναγιώτη, έχασα που πήγες. Εντάξει. Παναγιώτη, μην αντιληφθώ ότι δεν έχεις βάλει κυνήγι. Γιατί δεν θα βλέπεις καραμέλες και δεν θα μου λες και εσύ που είναι. Εγώ τις έχω σημειώσει που είναι. Ναι, αλλά δεν θα βλέπεις που είναι. Πού είναι αυτό το παλιό καραμέλο? Δεν είναι εκεί. Συγγνώμη, αλλά είμαι βλάκας, δεν είναι εκεί. Είναι κοντά να κάνει reset. Α, τέλος πάντων. Τελικά δεν είναι εδώ πέρα. Λυπάμαστε πολύ. Πρέπει να το συγχωρέσετε αυτό. Κάντε reset πάντως. Είναι κοντά μας. Είναι αρκετά κοντά. Εδώ πάμε. Πάμε. Μομπίλ νομίζω σημαίνει κινητό. Μομπίλ νομίζω σημαίνει κινητό. Ναι. Λοιπόν, αυτό Παναγιώτη το διατηρούν και μετά το Halloween. Δυστυχώς. Άρα μόνο σου, άρα πάμε πολύ το ίδιο. Νομίζω όχι, παλιά όχι. Ας ελπίσουμε αυτό να διατηρείται. Και για να είναι πιο όμορφο, ίσως να το κάνεις κάθε Halloween. Γιατί να το
Κατήδα. Το βρήκες καραμέλα. Ναι, τη βρήκα. Μαμά, έχει κι άλλο ένα. Πάνω είναι από πάνω. Α, ξέρεις. Βάλουμε υπνόσακο. Δεν χρειάζεται. Από εδώ. Θα ακολουθάς ή... Θα δώσουμε. Ωραία. Πάνω. Πάω τον Παναγιώτη και τικ. Φτάσαμε καραμελίτσα. 31. Καραμέλα λεμόνι. 31 καραμέλες λεμόνι. Έχουμε ήδη 31 καραμέλες λεμόνι. 31 καραμέλες λεμόνι. Πάνε τέλεπο στο κάμιο 29. Κάντε όλοι τέλεπα στο 29. Κάτω εκεί πέρα θα είναι η 32η καραμέλα. Να είμαστε, πάμε να είμαστε. Για πιο μεγάλες συνομίες και έχετε το premium πάτε για να κάνουμε εκεί εδώ. Είναι αρκετά σύντομο και πολλές αποτελεσματικό. Ναι, και να λέμε εμείς δεν έχουμε premium και να είχαμε μα δεν το χρησιμοποιήσουμε για να σας αποδείξουμε ότι τα πάντα μπορείς να τα κάνεις στο Bookhaven ακόμη και αν δεν έχεις premium. Δεν είναι ανάγκη να έχεις premium. Γι' αυτό. Ωστόσο, αν έχετε premium, μπορείτε να εκμεταλλευτείτε τους πόρους και να πάτε χαμένους. Γιατί αυτό το άλλο. Εδώ Πάμε. παραμένω. Εδώ βλέπεις. Πίσω. Εδώ. Ακολούθαμε. Ανάτος ο Πάμε. Εδώ. Καλά. Πόσε. 32. Έχω 32. Μας μένουν μόνο 3. Αν σας αρέσουν οι καραμέλες λεμόνι και τη μία από τις γάτες. Λοιπόν, πού είναι η επόμενη Παναγιώτη? Θα έχω σημειώσει. Έχεις πάρει μία στο βιώτη. Θυμάστε εκείνο το λοφείο που είδαμε το ουράνιο τόξο? Αυτό σε ένα ίδιο όπως είπαμε και πιο πριν υπάρχει. Οπότε τώρα μια σειρά εδώ πέρα. Φτάστε μέχρι εκεί πέρα που είναι το fire station. Για να συμπληρώσω εγώ κάποιοι που λέτε κανένα που κάνετε να είναι αρκετά κοντά και reset. Και στο δρόμο, έτσι, κάτε μπροστά στο δρόμο. Για δεξιά ακολουθεί στο δρόμο. Περιμένω. Και φτάσαμε. Μετά έχουμε άλλο. Την πήραμε.
Έχουμε 33 και μας λείπουν 2. 2 μόνο φτάσαμε το στόχο. 13. Ωραία, τώρα κάντε teleport στο Vacan 13. Πήγαινε στον δρόμο κάτω. Λοιπόν, κάντε στο Vacan 13 teleport. Να ξέρετε, αξίζει να χρησιμοποιήσετε το teleport. Δεν υπάρχει λόγο να μην το χρησιμοποιήσετε ή να το ταλαιπωρηθείτε. Θυμάστε πόσες φορές κάναμε teleport εγώ με τον Παναγιώτη. Άπειρες φορές. Πού είναι, είμαι στο Vacan 13, πού είναι η καραμέλα. Πήγαινε στον δρόμο. Στο δρόμο. Εντάξει, στο δρόμο είμαι. Το 13, στον δρόμο. Στο 12. Εδώ πέρα, το ακολούθησε. Ωραία. Ακολουθά το Παναγιώτη τώρα. Παναγιώτη. Κάπου εδώ πέρα. Εντάξει, οκ. Θέλει ειδική τεχνική. Πρέπει να το μαξιλάρι πρέπει πάντα να είναι γυρισμένο προς τα εκεί. Εντάξει, το βρήκε. Ναι. Και άλλη. Κάντε πάλι το 13. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω πώς πιστεύετε αν πιστεύετε ότι έχουμε φτάσει εδώ εμείς, αλλά αφήστε ένα like για την προσπάθειά μας. Φύγαμε τώρα. Αυτό το βρήκε. Ένα κλειστικό μετά. Πού είναι η 35η και τελευταία μας καραμέλα? Εντάξει, επειδή τώρα έχουμε αρχίσει 35, δεν μπορώ να θέλετε να έχω κάνει. Πες μου όλες τις τοποθεσίες. Γιατί δεν θέλω να κάνω το τσάπα. Μετά από αυτό πρέπει να κλείσω. Ποια είναι η 35η, για πες. Μετά από αυτό πρέπει να κλείσω, λέω ποια είναι η 35η. Και τα παντού. Πάμε να βγάλω τις σημειώσεις. Εγώ νόμιζα ότι θα ήταν αυτή, αλλά την πήραμε. Πάμε. Όσο ο Παναγιώτης κοιτάει τις σημειώσεις του για να βρει που είναι η 35η και εμείς θα περιηγούμαστε στο παιχνίδι. Και αν θέλετε να βρείτε με έτσι, θα το κάνουμε έτσι και θέλετε τόσο πολύ. Και μέχρι το τέλος αυτού του έτσι θέλουμε να έχουμε πίσω 100 subscribers. Ναι. Νομίζω ότι βρήκαμε. Θεοδόση, teleport. Walkout 15. Αν, ωραία, η τελευταία είναι στο 15. Και Αν χτυπήσετε το subscribe και μέχρι το τέλος του χρόνου έχουμε φτάσει στους 100, με το που φτάσουμε τους 100, θα φτιάξουμε ένα ειδικό βίντεο. Τι βίντεο λες να το Παναγιώτη? να δείχνω το φάτσα μέσα. Τι? Φάτσα. Πάμε πίσω από το νεκροταφείο. Διαλέξτε στα comments ποιο θα είναι το βίντεο το φτάσουμε στους 100. Δεν χρειάζεται να γράφετε από τώρα, μπορείτε να γράφετε από όταν είμαστε στους 50 ή 60. Θεοδόση. Κατεβαίνουμε το δρόμο. Άλλωστε αυτό Πρέπει να κλείσω. μάλλον θα είναι το πρώτο βίντεο. Το πρώτο βίντεο που θα δείτε από εμάς. Αν το δείτε, μπορεί να δείτε άλλο αργότερα. Αν δείτε αυτό το βίντεο, μάλλον θα είναι το πρώτο που θα δείτε από εμάς. Η ζωή στο χωριό, μπα. Η ζωή στο χωριό μας το σπίτι. Πού πας? Πίσω. Κάτσε, επειδή βαριέμαι, θα πάρουμε τον Batman.
Λοιπόν, τώρα Παναγιώτη θα πάμε το Batmobile για την επόμενη. Απολαύστε το Batmobile. Γιατί θα γίνει και σε λίγο δικό σας. Ναι. Θα απολαύστε να βλέπετε το Batmobile και να το ζηλεύετε μέχρι να δείτε. Τελευταία καραμέλα. Θα μου πεις έτσι και την έχουμε πάρει. Εντάξει. Δεν είναι εδώ, δεν είναι εδώ. Κάτσε να βρω το νεκροταφείο. Αυτό το νεκροταφείο είναι η τελευταία νομίζω. Όχι, δεν είναι. Δεν Είναι είναι στο κοντά. νεκροταφείο βασικά, αλλά είναι κοντά. Να το. Δίπλα στο σχολείο. Ωραίο μέρος να χτίσει νεκροταφείο. Δίπλα στο σχολείο. Πέρα πέθανε μαθητές. Ναι, δεν είναι αντιπαιδαγωγικό αυτό. Καθόλου αντιπαιδαγωγικό. Μόνο τους γόρους ο κανένας δάσκαλος που ξέρουμε εμείς. Κάπου εδώ πέρα. Είναι ότι κάπου εδώ πέρα είναι η τελευταία καραμέλα. Κάπου εδώ πέρα είναι η τελευταία μας καραμέλα. Έχουμε ξανάρθει σε αυτό το μέρος. Α, Νάτινα, ωραία. Πριν την πάρετε αυτή, βεβαιωθείτε ότι έχετε κάνει και like και subscribe. Ωραία, 5, 4, 3, 2, 1. Καλό Halloween! Πω, πήρα το Batmobile, πήρα το Batmobile, πήρα το Batmobile, πήρα το Batmobile. Τώρα νομίζω ότι μιας και μάλλον αφού πάρετε αυτή την καραμέλα θα έχετε το Batmobile. Οπότε αφήστε ένα like και ένα subscribe ως αντίτιμο του Batmobile που μόλις σας δώσαμε. Πρέπει να πάω τώρα να διαβάσω. Ο Παναγιώτης πρέπει να κλείσει αντίο. Αντίο Παναγιώτη. Τώρα θα δοκιμάσουμε το Batmobile. Θεοδόση, άκουσε με. Θα μπορώ σε μισή ωρίτσα, εντάξει. Μετά θα κάνουμε το βίντεο που θα κάνουμε όλα και θα το ανεβάσουμε την Παρασκευή. Όσο για αυτό που σας είπαμε με τους 100 subscribers, λέω να σας προτείνω να μην γράψετε ακόμα τίποτα τι θα θέλετε το βίντεο που έκανα τέλειο drift, γιατί δεν ξέρετε πολλά για εμάς μάλλον. Σας προτείνω να μάθετε πρώτα πολλά για εμένα, να μάθετε πρώτα περισσότερα για εμάς. Μπήκε κανένας στο αμάξι μου τώρα. Πώς το κάνουμε το αίμα του drift. Ωραία. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like και ένα subscribe. Νομίζω ότι μας οφείλετε ένα like και ένα subscribe μετά από τις καραμέλες που πήρατε. Το Batmobile.